Το διαπανεπιστημιακό πρόγραμμα σπουδών Ψηφιακή Καινοτομία και Νεανική Επιχειρηματικότητα προσφέρει και συνδυάζει γνώσεις πληροφορικής και σύγχρονης επιχειρηματικότητας και εφοδιάζει τους αποφύτους με ένα σημαντικό γνωστικό υπόβαθρο για να στελεχώσουν θέσεις ή να δημιουργήσουν προσπάθειες σε startup εταιρείες. Προσφέρει ένα καταπληκτικό πλήθος μαθημάτων που κυμαίνονται από απλές διαλέξεις, πρακτικές ασκήσεις σε startups, εργαστηριακά μαθήματα και έναν πλούτο υλικού και μαθημάτων, ούτως ώστε εφοδιάζει τους αποφύτους με ένα σημαντικό επίπεδο γνώσεων για να επιτύχουν στη σταδιοδρομία τους. Για έναν άνθρωπο της πληροφορικής είναι δύσκολο να αφομοιώσει έννοιες όπως SWOT ανάλυση, το διάγραμμα Grant ή το marketing mix. Όταν όμως εισάγεται σε όλη τη γνώση με παραδείγματα από το χώρο της πληροφορικής, επιτυχημένες startups, βιωματικά εργαστήρια και summer schools, όπως μας δίνεται η ευκαιρία μέσα του μεταπτυχιακού της ψηφιακής καινοτομίας και επιχειρηματικότητας, τότε αρχίζει όλο αυτό το γοητευτικό κομμάτι της επιχειρηματικότητας να φαίνεται όλο και πιο εφικτό. Το μεταπτυχιακό αυτό πιστεύω ότι θα μου δώσει ένα επιπλέον boost τόσο σε θεωρητικό όσο και σε πρακτικό επίπεδο. Θα μου δώσει τα απαραίτητα εφόδια για να εξελίξω την καριέρα μου και επιπλέον, γιατί όχι, να κάνω και κάτι δικό μου, να ιδρύσω μια δική μου επιχείρηση, μια startup και να πραγματοποιήσω το όνειρό μου κάνοντας αυτό το μεταπτυχιακό. Συνάντησα νέα παιδιά που θέλουν να δουν πώς είναι μέσα από τη ζώσα πραγματικότητα της startup η οποία χτίζεται, διαμορφώνεται και μπαίνει σε ένα πλαίσιο για να μπορέσει να αποδώσει αυτά τα οποία έχει αρχικά οραματιστεί. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όλο το πλαίσιο ερωτήσεων, διαδραστικότητας με τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν εδώ γύρω μας. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο θα γίνει μέσα από αυτή τη συνάντηση και το μάθημα του Γιάννη θα είναι πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες και πάρα πολύ σημαντική γνώση για το πώς αυτοί οι επίδοξοι επιχειρηματίες θα έρθουν να πραγματώσουν αυτό το οποίο θέλουν. Το να επιχειρείς είναι μια διαδικασία συνολική, διαρκής. Το να φτιάχνεις ένα startup είναι μια δουλειά η οποία απαιτεί καταρχήν αφοσίωση, πάθος και λίγο τύχη, ίσως θα έλεγα. Και πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση και για την ωραία βραδιά που πέρασα εδώ με τους αγαπητούς συναδέλφους και επίδοξους επιχειρηματίες. Είναι σημαντικό για εμάς να έχουμε πρόσβαση σε νέους ανθρώπους που κατανοούν πέρα από τα συστήματα το ευρύτερο πλαίσιο αυτού που κάνουμε. Να καταλαβαίνουν την επιχειρηματική λογική, την αξία για τον τελικό χρήστη, το τι λαμβάνει τελικά η επιχείρηση. Χρειαζόμαστε πρόσβαση σε ανθρώπους που έχουν αυτό το skill set και μπορούν να μας βοηθήσουν να λύσουμε προβλήματα του ψηφιακού μετασχηματισμού. Ως δικηγόρος και νομική επιστήμονας είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι προσκεκλημένη στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα για την νεανική επιχειρηματικότητα και την καινοτομία. Ως νομικοί επιστήμονες είμαστε πάντα εδώ να παρακολουθούμε τις εξελίξεις σε σχέση με την καινοτομία, οι οποίες είναι πάρα πολλές και ραγδαίες στον χώρο της επιχειρηματικότητας και είμαστε εδώ για να παρακολουθούμε και να συμβουλεύουμε τους επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν ανάγκη για έναν σύμβουλο ο οποίος θα είναι πάντα δίπλα τους.